Μπει! Μπει! Εδώ, ψάχνω, κοίτα. Και το άλλο τώρα, έλα. Κοίτα πως τώρα, εκεί που θυλάζει, πάρτε, πάρτε. Θα δείχνει και τα τρία. Ναι, για πήγαινε από εκεί να σε πάρει τη σενόλη. Εμένα δεν χρειάζεται. Τώρα έχουμε περάσει τα 4 λεπτά. Μα το έχω κλείσει και έχω κάνει δεύτερο βίντεο τώρα. Και άμα τρέχουμε να το πάρει. Κάτσε τώρα να τα πάρει τα τρέχουνα, δεν μπορεί να τα πάρει τα τρέχουνα. Δι! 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 Κοίτα, κοίτα, πάρ' τα τώρα. Δι! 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 Δεν Το έχει κανονίσει για 4 λεπτά. Θέλω να σου πιάσω 2. Όχι, το έχει κανονίσει 4 λεπτά. Δεν έφερες και το σκύλο. Το έχει κανονίσει 4 λεπτά. Όχι. Πει!